Και ναι, γεια σας παιδιά, βάλτε εδώ. Sorry. Και σήμερα παίζουμε survival games στο Holiday Resort. Και ναι, σήμερα δεν έχουμε να πούμε κάποιο topic. Απλά ξέχασα να κάνω record πριν, γι' αυτό. Οπότε ναι. Σήμερα ένα topic, ίσως topic, δεν είναι τόσο μεγάλο. Είναι αυτό το texture pack που βλέπετε. Και είναι και για τον Bad Lion που σήμερα τώρα που μιλάμε θα πάω από εδώ. Δεν θέλω να μπλέξω και ακόμα δεν έχω τίποτα. Δεν πρόλαβα να πάρω chest γιατί είναι σήμερα ο Bad Lion, δηλαδή χτες 25 Μαρτίου που είχα τη γιορτή μου. Shit. Άλλαξε host. Δεν ξέρω τώρα τι ακριβώς και που πήγανε, πάντως άλλαξε σίγουρα host. Νομίζω δεν άλλαξε εταιρεία που κάνει host. Θα πάμε πάνω. Ναι, άλλαξε, πώς θα σας το πω τώρα, περιοχή που είναι ο σερβερ νομίζω. Κάτι για την Αμερική, δεν ξέρω για την Ευρώπη ακριβώς. Νομίζω η Αμερική από Καναδά το πήγανε Αριζόνα, κάτι τέτοιο. Ναι, που και εγώ τώρα το μάθω, πριν 5 λεπτά. Οκ. Έχω λίγο lag σήμερα, δεν ξέρω τι. Αυτό δεν θέλω να, δεν πιστεύω. Α, η short όχι, εντάξει. Βασικά να πάμε να τον φάμε. Βασικά αφήστε τον. Δεν θέλω να χάσω το route μου. Τώρα είμαστε καλύτερα νομίζω. Θα είναι τα pros FPS settings. Έλα ψόφα. Έλα και σένα, σε θέλω, έλα. Σας πήρα, άντε γεια. Όμω τι ήταν αυτό ρε. Απλώς καλύτερα να πάμε κάπου να κρυφτούμε. Θα σημαίνω το inventory και να θα ξανάρθω. Πάμε να κρυφτούμε κάπου εδώ. Δεν θέλω να μου πεταχτεί κανένας ξαφνικά. Road. Θα κάνουμε road. Πετάμε ό,τι δεν θέλουμε. Σειρά, παιδεύτω, εδώ. Σου αυτά λίγο γρήγορα. Εδώ. Αυτό εδώ. Ναι, οκ. Τώρα θα μιλήσω για το texture pack μου. Αυτό εδώ. Βασικά δεν κατάλαβα πως σκότωσα και τους δύο, αλλά τέλος πάντων. Θα μιλήσω για το texture pack μου. Είναι ένα edit του texture pack του Primal Face. Νομίζω κάπως έτσι προφέρεται. Sorry αν το σκότωσα Primal. Ναι, είναι ένας YouTuber με 1000 κάτι subscribers, αλλά δεν πειράζει, είναι αρκετά καλός YouTuber. Και ναι, και είχε φτιάξει ένα UHC pack και το πήρα και έκανα ένα edit χθες. Αυτό είναι από το Washi, του Zena, Washi, του Haki, Pixels, και γενικά δεν είναι ακόμα έτοιμο. Οπότε, όπου κάποιος βαράει με τον bow. Θα φάμε με τον bow μόνο. Οκ, τον πήραμε γι' αυτόν. Που δεν... Ωραίος, είχε iron. Που δεν είμαι ακόμα σίγουρος αν θέλω να το κάνω release. Φυσικά θα το κάνω, αλλά δεν θέλω να το κάνω νωρίς. Ενώ δηλαδή θέλω πρώτα απ' όλα να το έχω καλό. Οκ. Ενώ να το ετοιμάσω όπως θέλω. Και μετά βλέπουμε,
θα δω για να το κάνω release. Βασικά αυτός τώρα, ο Primal Face, έχει βάλει μερικά ακόμα πράγματα στο pack του, αλλά δεν θα το κάνει release, οπότε υπήρχε κάποιος εδώ πέρα, όχι. Οπότε δεν ξέρω ακόμα αν θέλω να το κάνω release, αλλά γενικά δεν ξέρω πότε. Σίγουρα θα το κάνω, αλλά δεν ξέρω ακόμα αν θέλω να το κάνω τώρα σύντομα ή να το τελειώσω. Βασικά θέλω να το κάνω αρκετά καλό πρώτα και μετά να το κάνω release. Οπότε δεν μπορώ να πω μόνο τώρα, αλλά δεν πειράζει. Αϊρεκ. Και φοβάμαι λιγάκι. Θα πάμε να κρυφτούμε. Ομιτζέ, είναι team. Καλά, βασικά αυτό είναι το βίντεο, δεν θέλω να κάνω κάτι άλλο. Οπότε, ναι, τα λέμε στο επόμενο. See you.